Επιτέλους, μετά από προσπάθειες της Δημοτικής Αρχής 2 ετών για να έχουμε την μικροσυγκοινωνία στο νησί μας, κάτι το οποίο είναι εξαιρετικά σημαντικό, πρώτα και κύρια για τους πολίτες του νησιού και βεβαίως εννοείται για τους επισκέπτες του νησιού. Πολλαπλό το όφελος, καταρχήν για τους μονίμους κατοίκους του νησιού μας, θα μπορούν να έχουν σε καθημερινή βάση και όποτε χρειάζεται, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δηλαδή θα μπορούν οι κάτοικοι από οπουδήποτε να πηγαίνουν σε οποιοδήποτε λιμάνι όταν χρειάζεται με την άφιξη των πλοίων. Επίσης θα μπορούμε να έχουμε επικοινωνία όλα τα χωριά μεταξύ τους, όποτε χρειάζεται και όταν χρειάζεται, να χρησιμοποιήσουν το κέντρο υγείας, να χρησιμοποιήσουν τις υπόλοιπες υπηρεσίες, να χρησιμοποιήσουν το Δήμο μας για διάφορες δουλειές που έχουν και άρα εξαιρετικά σημαντικό. Οι δε τουρίστες και επισκέπτες θα μπορούν να έχουν σταθερή και μόνιμη πάρα πολύ συχνή συγκοινωνία όσοι είναι πάνω στη γραμμή που θα λειτουργεί αυτή η μικροσυγκοινωνία, να επισκέπτονται τα χωριά μας, τους οικισμούς μας και ποιο θα είναι το όφελος εκτός όλων των άλλων, το ότι δεν θα χρειάζεται να παίρνουν το αυτοκίνητό τους, είτε το έχουν ενοικιάσει είτε το έχουν φέρει, δεν θα χρειάζεται να φορτώσουν με αυτοκίνητα τα χωριά μας, είτε είναι η Γλώσσα, είτε το Έλιος, είτε η Σκόπελος, είτε σε ένα σπίτι οπουδήποτε, και αυτό θα δημιουργήσει πολλαπλά θετικά αποτελέσματα. Σε αυτό το επίτευγμα βοήθησε πάρα πολύ η περιφέρεια, διότι χωρίς την περιφέρεια δεν θα μπορούσαμε να ολοκληρώσουμε αυτή τη διαδικασία, διότι πρέπει όλοι να γνωρίζουν ότι αυτή είναι μια υπηρεσία η οποία επί της ουσίας παραχωρήθηκε με βάση τον νόμο, η μικροσυγκοινωνία, από την περιφέρεια στο Δήμο μας, όπως μπορεί να παραχωρηθεί και σε άλλους Δήμους. Το ζητήσαμε, το αιτηθήκαμε, μας την παραχώρησε και από εκεί και πέρα, εκτός το ότι μας παραχώρησε αυτή την υπηρεσία, βοήθησε πάρα πολύ και στην ολοκλήρωση και την αδειοδότηση όλου αυτού του έργου. Επομένως, από κοινού, όπως με όλα τα υπόλοιπα έργα που εκτελούμε, προχωράμε για να αλλάξουμε το νησί μας, να το αναβαθμίσουμε το νησί μας και να το κάνουμε ένα νησί πρότυπο υπό την έννοια παράδειγμα, καλού παραδείγματος και για τα υπόλοιπα νησιά και περιοχές σε όλους τους τομείς.